Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μαρμελάδα μανταρίνι. Είναι πανεύκολη, έτσι, ακολουθήστε τα βήματά μου και όλα θα πάνε καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω 1200 γραμμάρια μανταρίνια. Εντάξει, εγώ δεν θέλω να βάλω την φλούδα την εξωτερική γιατί πολλές φορές πικρίζει. Εντάξει, οπότε για να πάρω το άρωμά του θα πάρω από 2-3 μανταρίνια το ξύσμα πριν κάνω οτιδήποτε. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να καθαρίσουμε τα μανταρίνια μας. Εάν μπορέσετε να βρείτε μανταρίνια ψηλόφλουδα, έτσι, είναι το ιδανικό, γιατί δεν έχουν το άσπρο το κομμάτι το οποίο πικρίζει τη μαρμελάδα. Βλέπετε, δεν έχει απ' έξω. Λοιπόν, ανοίγουμε, παίρνουμε μία φέτα, βγάζουμε ό,τι ασπράκι βλέπουμε γιατί αυτό είναι που πικρίζει, κάνουμε ένα κόψιμο στη μέση και πιέζουμε για να βγάλουμε τυχόν κουκουτσάκια. Έτσι κι αλλιώς τα κουκούτσια φαίνονται. Το μεταφέρουμε σε μπολ. Οτιδήποτε είναι άσπρη υπάρχει και μπορείτε να την βγάλετε είναι καλό. Έτσι, αυτό είναι που πικρίζει τη μαρμελάδα. Πάω να συνεχίσω εγώ να καθαρίσω όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Για να μην σας ζαχαρώνουν τα γλυκά ή οι μαρμελάδες, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι σε ένα τύρι του κρασιού θα βάλετε μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη. Έτσι, η γλυκόζη δεν θα αφήσει ποτέ το γλυκό σας να ζαχαρώσει. Έτσι, αυτός είναι ο λόγος. Είναι προαιρετικό το βήμα. Εάν έχετε το βάζετε, αλλά εάν δεν έχετε καλό είναι και φτιάχνετε μαρμελάδες, καλό είναι να πάρετε, να έχετε μία κουταλιά της σούπας, είναι αρκετή για να μην σας ζαχαρώνει το γλυκό. Το ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα. Θα ρίξουμε τα μανταρίνια μας. Θα βάλουμε το ξύσμα από το μανταρίνι. 1 κιλό ζάχαρη σε 1 κιλό μανταρίνια και ξεκινάμε για βράσιμο. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Στην αρχή λίγο δυνατά για να ζεσταθεί. Καλό είναι να πιέσετε λιγάκι να αρχίσουν να βγαίνουν λίγο τα υγρά από το μανταρίνι, ούτως ώστε να το βοηθήσετε να βράσει. Και αφού ξεκίνησε, χαμηλώνουμε τη φωτιά. Αφήνουμε ως έχει να βράσει, ανακατεύοντας συχνά. Είμαστε ακριβώς στα 15 λεπτά. Λοιπόν, αυτό που θέλω να κάνετε είναι καθαρίζουμε συχνά τα τυχώματα της κατσαρόλας. Προσέξτε μη σας μείνει καθόλου κρυσταλλική ζάχαρη από την αρχή. Έτσι είναι σημαντικό γιατί η κρυσταλλική ζάχαρη που θα μείνει μπορεί να σας ζαχαρώσει το γλυκό. Συνεχίζουμε το βράσιμο. Θα το δούμε όταν είναι έτοιμο, όταν αρχίσει και βγάζει μεγάλες μπουρμπουλήθρες. Βλέπετε οι μπουρμπουλήθρες που βγάζει ακόμα είναι μικρές, που σημαίνει ότι δεν είναι έτοιμο ακόμα. Οπότε θέλουμε 30 λεπτά τουλάχιστον για να μπορέσει να γίνει μαρμελάδα. Είμαστε ακριβώς στα 30 λεπτά. Τι έχουμε να κάνουμε τώρα? Κλείνουμε τη φωτιά. Να καθίσει και ο αφρός και λίγο το γλυκό μας.
Τώρα είναι μια καλή ευκαιρία να ανακατέψετε και να δείτε αν υπάρχουν τίποτα κουκούτσια που μπορεί να σας έχουν ξεφύγει και να τα βγάλετε. Εντάξει. Πώς μπορούμε να δούμε ότι η μαρμελάδα μας είναι έτοιμη? Μπορούμε με θερμόμετρο. Καταρχήν, όσες κυρίες έχουν, όσες δεν έχουν θα σας δείξω άλλο τρόπο. Πρέπει να παίξουμε ανάμεσα στους 102 βαθμούς με 107, 108, 109 εκεί. Πάμε να δούμε τώρα πόσο έχουμε φτάσει. 103, 104. Βλέπετε και ανεβαίνει, που σημαίνει ότι είμαστε μία χαρά. Ότι έχει γίνει η μαρμελάδα μας. Έτσι. Από 102 έως 107, 108. Αφού τσεκάραμε ότι είναι εντάξει, μπορούμε να πολτοποιήσουμε λιγάκι αν θέλουμε, έτσι. Γιατί τώρα το να σας μείνει ολόκληρο το φρούτο είναι... Λοιπόν, νομίζω ότι είναι εντάξει, δεν θέλει άλλη πολτοποίηση. Καλό είναι να υπάρχει, να βρίσκουμε λιγάκι, έτσι. Ανάβουμε πάλι τη φωτιά. Χαμηλά. Μην το παρακάνετε με τη φωτιά, βλέπετε. Τόσο όσο. Θα βάλουμε 2 βανίλιες. Προαιρετικά, αν θέλετε τις βάζετε. Θα βάλουμε και ένα χυμό από ένα λεμόνι. Αφού βάλαμε το λεμόνι μας, ανακατεύουμε για 2 λεπτά ακόμα. Αφού πέρασαν τα 2 λεπτά, κλείνουμε τη φωτιά μας τελείως. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα και έναν τρόπο για όσες κυρίες ή κύριοι δεν έχουν θερμόμετρο. Έχω ένα πιατάκι το οποίο το έχω βάλει στην κατάψυξη να κρυώσει καλά. Έτσι θα πάρω λίγη μαρμελάδα, θα την ακουμπήσω στο πιάτο. Κοιτάξτε, η γραμμή μένει. Δεν ενώνεται. Αν ήταν νερουλό το σιρόπι μας θα ενωνόταν μεταξύ του. Δεν θα μπορούσε να μένει έτσι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα την αποστήρωση. Εδώ έχουμε 2 βάζα. Εντάξει, τα έχω πλύνει καλά, τα έχω καθαρίσει, τα έχω βάλει σε σχάρα μαζί με τα καπάκια. Θα του βάλω στη φριτέζα αέρος στους 120 βαθμούς για 5 λεπτά. Όσοι δεν έχουν φριτέζα αέρος μπορείτε να τα βάλετε στο φούρνο για 15 λεπτά. Στους 120 για 15 με 20 λεπτά. Να κάνετε την αποστήρωση των βάζων, ούτως ώστε όταν θα βάλετε τη μαρμελάδα να σφραγίσει καλά και να μην έχετε πρόβλημα. Τα βάζα μας είναι έτοιμα. Όπως είναι καυτό το βάζο, θα πάρετε, κοιτάξτε πως έχει πήξει η μαρμελάδα και θα βάλετε στο βάζο. Γεμίστε το μέχρι επάνω. Εντάξει, γεμίστε το μέχρι επάνω. Θα το καθαρίσουμε λιγάκι. Θα πάρουμε το καπάκι. Θα σφίξουμε και με μία πετσέτα θα το πάρουμε στα χέρια και θα το σφίξουμε καλά. Θα το γυρίσετε ανάποδα και θα το αφήσετε να κρυώσει. Αυτό όταν θα κρυώσει θα κάνει αυτόν τον ήχο. Την υπόλοιπη μαρμελάδα θα την βάλουμε σε ένα μπολάκι για να την δοκιμάσουμε κιόλας. Λοιπόν, αυτή ήταν η συνταγή μας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!